στο τέλος θα πάμε, σώζουμε ό,τι αγαπάμε. Η προσπάθεια σκληρή, μαχή δεν θα χαθεί. Σαν αστέρια μαζί θα φωτίζουμε εμείς τη γη. Τους σκότους κυνηγοί, Σκόπιον θα σταθούμε εμείς. Σκόπιον όταν μας καλείς, Σκόπιον θα μας οδηγείς. Σκόπιον για να αντισταθεί. Η μάστιγα. Δεν μπορώ να μιλήσω πιο δυνατά. Είμαι στη βιβλιοθήκη τώρα. Τι είναι η βιβλιοθήκη, Τζέρεμι? Μία αίθουσα πληροφοριών που όλα είναι τυπωμένα σε χαρτί και που δεν πρέπει να κάνεις θόρυβο. Α, κατάλαβα. Χρειάζεσαι ησυχία για να συγκεντρωθείς σε ό,τι διαβάζεις. Ναι, και για να μην χάσω το ενδιαφέρον μάτς. Κάντε ησυχία! Και νικητής ο Ουλρικ. Ούλριχ, μελέτη το λες εσύ αυτό? Σε περίπτωση που δεν το ξέρατε, εδώ δεν είστε στο προαύλιο. Ήρθατε εδώ για να δουλέψετε, εντάξει? Και εργασία σημαίνει ησυχία. Γι' αυτό τέρμα πια τα παιχνίδια. Εντάξει, δεν με ακούτε. Αφού λοιπόν σου αρέσουν τα παιχνίδια, θα δεις τώρα τι θα πάθεις, φιλαράκο. Εσύ! 2 ώρες τιμωρία! Θα πας... Συγγνώμη κύριε Διευθυντά. Καλημέρα, Τζέρεμι. Μπορείς να έρθεις στο γραφείο μου τώρα? Θέλω να σου μιλήσω, είναι πολύ επίγον. Τζέρεμι. Τι συμβαίνει? Ξέρετε τώρα το διευθυντή, όλο λόγια είναι. Είπε πως εδώ και πολύ καιρό με παρακολουθεί ένας σχολικός ψυχολόγος. Πιστεύει ότι είμαι ένας χαρισματικός μαθητής. Αυτό είναι όλο. Σπουδαία τα λάχανα. Εμείς φοβηθήκαμε ότι ο διευθυντής βρήκε το εργοστάσιο. Έτσι, παιδιά. Είναι χειρότερο από ό,τι νομίζεις, Οντ. Ο ψυχολόγος θέλει να κάνω μια σειρά από τεστ απόψε για να καθορίσει το δίκτυο νοημοσύνης μου. Και λοιπόν? Αν τα τεστ αποδείξουν ότι έχω μεγάλο IQ, θα κάνει ό,τι μπορεί για να με στείλει σε ένα άλλο σχολείο. Όχι! Εννοείς ότι θέλει να σε στείλει σε ένα σχολείο που πάνε τα παιδιά Einstein? Ναι. Αυτό είναι σοβαρό. Χωρίς εσένα εδώ δεν θα μπορέσουμε να ξαναπάμε στο Λιόκο. Και η Ζάνα θα κάνει ό,τι θέλει. Όχι μόνο αυτό, παιδιά. Δεν θέλω να φύγω και να σας αφήσω.
Είστε φίλοι μου. Έλα, περίμενε, μην πανικοβάλλεσαι, εντάξει. Μπορεί να αρνηθείς να αλλάξει σχολείο. Δεν είναι τόσο εύκολο. Ο ψυχολόγος έχει ήδη μιλήσει με τους γονείς μου. Τους είπε πως αν πάω σε ένα τέτοιο σχολείο θα πάρω μια μεγάλη υποτροφία. Οι γονείς μου δεν θα χάσουν μια τέτοια ευκαιρία. Πού είναι το πρόβλημα? Θα κάνεις λάθος το τεστ και έτσι θα σε πάρουν για χαζό. Δεν θα το μάθει ποτέ κανείς και έτσι θα μείνεις. Ναι, το σκέφτηκα. Το πρόβλημα όμως είναι πως αυτά τα τεστ είναι γεμάτα από πονηρές ερωτήσεις. Αν θέλεις να κάνεις κάποιο λάθος και να τους μπερδέψεις, πρέπει να είσαι πανέξυπνος. Τέλεια, αφού είσαι το πιο έξυπνο παιδί εδώ. Εντάξει, θα κάνω ό,τι μπορώ για να αποτύχω. Αλλά δεν υπόσχομαι τίποτα. Θα τα πούμε αργότερα, παιδιά. Να με ενημερώνετε, εντάξει. Α, γεια σου, Τζέρεμι. Με αναγνωρίζεις? Είμαι ο κύριος Σιμών, ο ψυχολόγος του σχολείου. Και βέβαια σας ξέρω. Είναι δηλαδή αλήθεια? Θα με πάτε σε κάποιο σχολείο για χαρισματικά παιδιά? Είναι τέλειο. Οι γονείς μου θα χαρούν πολύ. Γι' αυτό ακριβώς ήρθαμε απόψε εδώ. Τώρα, για αρχή θα σου δώσω ένα τεστ πολλαπλών επιλογών. Αυτό το τεστ είναι... με συγχωρείς, σίγουρα θα ξέρεις ήδη. Εγώ, όχι. Τι έχουμε για βραδινό? Δεν ξέρω, αλλά έχω την αίσθηση ότι θα είναι το ίδιο με χτες. Όχι, αδύνατο. Το ολοκένουργιο φόρεμά μου πάει. Δεν το πιστεύω. Ώστε εσύ είσαι ο αγρίκος που το έκανε αυτό. Πάρε και λοιπόν. Ξύπνησε, πρέπει να ετοιμάζεται για επίθεση. Τζέρεμι! Κύριε, δεν νομίζετε πως πρέπει να σταματήσουμε? Μα αυτό θα ήταν χαζό. Τα τεστ έχουν σχεδόν τελειώσει και τα φώτα σίγουρα θα ανάψουν ξανά. Τι απέσια σχολείο που είναι αυτό. Αρκετά πια, παιδιά. Γυρίστε αμέσως στις θέσεις σας και κάντε ησυχία. Εμπρός. Τα φώτα θα ξανανάψουν σύντομα. Και σταματήστε τα παιχνίδια. Με ακούτε? Εμπρός, λοιπόν. Ησυχία, ακούστε. Μα τι? Μη πανικοβάλλεστε! Πρέπει να φύγουμε από το μέσα. Μη πανικοβάλλεστε, παιδιά! Τρέξτε, από εδώ! Μη πανικοβάλλεστε! Όχι!
Παγιδευτήκαμε. Πολύ καλό, Ζάνα. Τα ποντίκια περίμεναν να έρθει το βράδυ και να επιτεθούν τη στιγμή που θα ήμασταν όλοι για φαγητό. Εσύ είσαι Ούλρι. Α, τι πράγμα? Μετά το τεστ πάρε όσα τηλεφωνήματα θες. Μα τι συμβαίνει, γιατί δεν απαντάει στο τηλέφωνο? Τους περισβεστεί, ρε Τζιν. Κάνε γρήγορα. Μην πανικοβάλλεστε, όχι πανικός. Φέρτε τους εδώ. Εντάξει, κοίτα όλοι έξω. Είναι πάρα πολλά. Δεν θα μπορέσουμε να τα κρατήσουμε για ώρα μακριά. Η Σύση, μα τι την ευχή κάνει εδώ πέρα? Πρέπει να τη βοηθήσουμε, αλλιώς θα τη φάνε ζωντανή. Αυτός ο θόρυβος είναι ανυπόφορος. Ακούστε, πρέπει να σταματήσετε αυτό. Ποντίκια! Ολόκληρος στρατός. Ζάνα, προσπαθούν να φάνε την πόρτα. Πρέπει να την ενισχύσουμε. Νάτι, έρχεται. Η άμαξά σου, σταχτοπούτα. Καλώς ήρθατε στο πάρτι. Εντάξει, συνεχίστε μόνο σας τώρα. Ας ελπίσουμε ότι αυτό θα την καθυστερήσει αρκετά. Αελίτα! Η Ζάνα ενεργοποίησε τον πύργο, Τζέρεμι. Εντόπισα που είναι. Πηγαίνω εκεί τώρα. Θα σου μιλήσω όταν πάω πιο κοντά. Γεια σου, Τζέρεμι. Ναι, επιτίθενται τα ποντίκια. Εντάξει, θα βρεθούμε στο εργαστήριο. Πρέπει να βρούμε ένα ασφαλές μέρος. Μα πού? Τα ποντίκια είναι παντού. Ξέρω εγώ! Το μόνο κτίριο που δεν έχει πρόσβαση στους υπονόμους είναι το κτίριο φυσικής. Ας βιαστούμε. Αυτή τη φορά εγώ παγιδεύτηκα σαν ποντίκι και δεν μου αρέσει καθόλου. Κάνε γρήγορα, οι πυροσβεστήρες έχουν αδειάσει. Έλα με ηρεμία, εντάξει. Πιο γρήγορα! Τώρα τι κάνω? Πάμε στη στέγη. Αν μπουν τα ποντίκια, εκεί θα είμαστε ασφαλείς. Πρέπει να πάμε στο εργοστάσιο. Ο Τζέρεμι θα μας συναντήσει εκεί, μόλις μπορέσει. Πολύ ωραία. Αλλά πώς θα πάμε μέχρι εκεί? Ξεκινάω εγώ. Ναι! Σταθείτε, γυρίστε πίσω, πού πάτε? Όχι, γυρίστε πίσω είπα! Πολύ αργά! Τι γίνεται, πρέπει να πηδήξουμε από τον τοίχο. Όχι ποντίκια, οτιδήποτε άλλο εκτός από ποντίκια. Όταν ήμουν μικρός μπήκε ένα ποντίκι στο δωμάτιό μου. Εσείς μείνετε εδώ, κύριε. Πρέπει να πάω στο εργαστήριο φωτογραφίας. Η Ζάνα πάλι τα έχει σκεφτεί όλα. Ελάτε. Τι θα λέγατε για μια βαρκάδα? Πιο γρήγορα.
Παιδιά, βιαστείτε! Δουλεύει τέλεια! Αν έρθουν, ανάψτε αυτά. Θα τα διώξουν μακριά. Μην φεύγεις, σε παρακαλώ. Φοβάμαι τα ποντίκια. Όχι. Τζέρεμι, είμαι στο εργοστάσιο. Πρέπει να επικοινωνήσω με την Αελίτα και να στείλω τον Νότ και τον Ούλρικ. Πώς θα το κάνω? Άκουσε με καλά. Εντάξει, το έκανα αυτό. Εντόπισα τον πύργο και βρήκα και την Αελίτα. Έχει πρόβλημα. Τι? Μίλα πιο δυνατά, δεν σε ακούω καλά. Πρέπει να βάλω τις συντεταγμένες. Για ξαναπες το. 19 μοίρες δυτικά. Αυτό δεν είπες? 19 μοίρες δυτικά. Όχι, στάσου. Είπα 79 μοίρες δυτικά. 79 μοίρες δυτικά. Άκουσε. Τα ποντίκια επιτίθονται σε όλη την πόλη. Τα άκουσες? Εντάξει, είμαι έτοιμη. Γιούμι, μ' ακούς? Μεταφορά του Οντ. Μεταφορά του Ούλρικ. Σάρωση του Οντ. Σάρωση του Ούλρικ. Έτοιμη. Εντάξει, Γιούμι, τα κατάφερες. Βλέπετε την Αελίτα? Όχι, αλλά κάπου εδώ γύρω πρέπει να είναι. Όχι, δεν έβαλα σωστές συντεταγμένες. Σας έστειλε πολύ μακριά από την Αελίτα. Δεν πειράζει, χρειαζόμαστε λίγη εξάσκηση για να ζεσταθούμε. Χαμογελάστε. Τι βλέπετε τώρα? Ναι, τι βλέπω. Εδώ είναι, όμως έχει παρέα. Να προσέχετε. Γεια σου, πριγκίπισσα. Λίγο ακόμα να αργούσατε, θα με πιάνουν τα καβούρια. Οι δυο σου οι πόντες ήρθαν να σε προστατεύσουν. Έξα κάπως περίεργο, δεν είναι? Οντ, Ούλρικ, τι συμβαίνει? Πολύ καλή ερώτηση, Γιούμι. Δεν καταλαβαίνω. Μήπως έκανα κάποιο λάθος εγώ πάλι? Η Ζάνα αλλάζει την κλίση του πεδίου. Κρατηθείτε καλά. Wow, μπράβο, Αελίτα. Δύο καβούρια έρχονται από τα αριστερά σας. Ετοιμαστείτε για αντεπίθεση, παιδιά. Ούλρικ, πρόσεχε την Αελίτα, έχει χάσει πολλούς βαθμούς ζωής. Εγώ θα τους τραβήξω την προσοχή. Απελευθέρωση βέλους.
Χρειάζεσαι βοήθεια? Α, Τζέρεμι, ήρθες επιτέλους. Άκουσε, ο Οντ μόλις νικήθηκε και ο Ούλριχ έχει πολύ λίγους βαθμούς ζωής. Εντάξει, ήρθε η σειρά σου τότε, Γιούμι. Εμπρός, Αελίτα! Είσαι στον πύργο τώρα, εμπρός! Απολαμβάστε! Επιστροφή στο παρελθόν τώρα. Τζέρεμι, βρήκες τον τρόπο για να αποτύχεις το τεστ? Τώρα που ξέρω όλες τις ερωτήσεις, δεν θα έχω μεγάλο πρόβλημα να δώσω λάθος απαντήσεις. Είσαι σίγουρος πως θα πετύχει? Μην ανησυχείτε, το σχέδιο είναι εγγυημένο. Πήρα όλες τις λάθος απαντήσεις από τον Οντ. Ναι, καλά, γελάτε όσο θέλετε, αλλά μπορείτε να εκπλαγείτε. Ησυχία!